μια επίθεση της ομάδας του Παναθηναϊκού με τον Καλτσά. Θα δούμε ότι ο Καλτσάς είναι σε κανονική θέση. Ο δεύτερος βοηθός, ο Καλφόγλου, κάνει λάθος υπόδειξη και ανακόπτει την επίθεση της ομάδας του Παναθηναϊκού σε αυτή εδώ την περίπτωση. Βλέπουμε και έχουμε πει κατ' επανάληψη ότι και η ίδια ευθεία παίζει. Εδώ όμως ήταν και πιο πίσω, δεν ήταν καθόλου... Από το κούρεμα το βλέπεις? Ακριβώς. Ναι. Δεν ήταν καθόλου η θέση του Καλτσά σε offside για να υποδειχθεί από το βοηθό. Το βλέπουμε μια φορά ακόμα. Εδώ, επίθεση της ομάδος του ΠΑΟΚ, ο ποδοσφαιριστής του Παναθηναϊκού, ο Πράνιτς, ανατρέπει τον ποδοσφαιριστή του ΠΑΟΚ, ανακόπτει υποσχόμενη επίθεση, είναι σωστή η κάρτα η κίτρινη, εδώ βλέπετε, του βρίσκει τα πόδια, σωστή η κίτρινη κάρτα που δέχεται ο Πράνιτς από το διαιτητή Κομίνη. Εδώ άλλη μια επίθεση της ομάδας του Παναθηναϊκού, ο ίδιος βοηθός, ο Καλφόγλου, κάνει λάθος υπόδειξη, είναι σε κανονική θέση ο Αμπέιτ, offside δεν υπάρχει και εδώ είναι η ίδια ευθεία. Λάθος πάλι υπόδειξα το βοηθό στην επίθεση αυτή της ομάδας του Παναθηναϊκού. Συνεχίζουμε με τον κύριο Βαρούχα. Να συνεχίσουμε και τις επόμενες φάσεις που έχουμε βάλει από το συγκεκριμένο αγώνα. Εδώ μια διεκδίκηση της μπάλας μεταξύ δύο ποδοσφαιριστών που ο ποδοσφαιριστής του Παναθηναϊκού πέφτει κάτω, δεν υπάρχει όμως καμία παράβαση. Βλέπουμε ότι ο ποδοσφαιριστής του ΠΑΟΚ δεν κάνει τίποτα το μεμπτό ώστε να υποδειχθεί παράβαση σε αυτή τη φάση και σωστά κάνει ο Κομίνης και συνεχίζει το παιχνίδι. Εδώ να δούμε μια φάση, ο Τζαβέλας με το Καλτσά προσπαθούν να τοποθετήσουν τα πόδια τους για να πάρει ο καθένας στην κατάλληλη θέση. Θα δούμε ότι ο Τζαβέλας βρίσκει τον Καλτσά, είναι εντός περιοχής, αλλά εγώ θα πω ότι καλώς κάνει ο διαιτητής και συνεχίζει το παιχνίδι, γιατί αν δίνουμε τέτοιες παραβάσεις που ζήτησαν ορισμένοι για πέναλτι, θα είχαμε σαν το μπάσκετ που κάθε επαφή, Βασίλη, είναι φάουλ. Σωστά λοιπόν εδώ συνεχίστηκε το παιχνίδι και δεν δόθηκε παράβαση. Εδώ είναι το γκολ το πρώτο που βάζει η ομάδα του ΠΑΟΚ και βάλαμε τη φάση αυτή να δούμε ότι την ώρα που γίνεται η σέντρα ένας ποδοσφαιριστής του ΠΑΟΚ βρίσκεται σε θέση offside. Όμως ο ποδοσφαιριστής του ΠΑΟΚ, αυτός που είναι σε θέση offside, δεν συμμετέχει καθόλου στη φάση, δεν παρενοχλεί τον αμυντικό του Παναθηναϊκού που κάνει την κεφαλιά και σωστά ο διαιτής έδωσε συνέχεια στον αγώνα που η συνέχεια ήταν το γκολ του ΠΑΟΚ. Το είδαμε λοιπόν ότι ο ποδοσφαιριστής του ΠΑΟΚ είναι σε θέση offside αλλά έχει μείνει αδρανής. Εδώ μια διεκδίκηση του Πέλκα με τον Μαμούτε. Σωστά δέχονται κίτρινη κάρτα στην αρχή. Ο Μαμούτε όμως θα έπρεπε να πάρει κόκκινη κάρτα γιατί δίνει κεφαλιά στον Πέλκα και μπράβο στον Μπέλκα, ο οποίος δεν αντέδρασε. Και μπράβο στον Μπέλκα που δεν πέφτει κάτω σαν πολλούς άλλους θεατρίνους. Βλέπετε λοιπόν εδώ ότι ο Μαμούτε χτυπάει κεφαλιά τον ποδοσφαιριστή τον Μπέλκα. Θα έπρεπε λοιπόν να αποβληθεί με κόκκινη κάρτα. Και εδώ είναι η δεύτερη κίτρινη κόκκινη που παίρνει ο Χαρίσης. Θα δούμε ότι πηγαίνει για μπάλα, δεν βρίσκει μπάλα, βρίσκει τα πόδια του ποδοσφαιριστή του Παναθηναϊκού. Σωστή η κίτρινη κάρτα και σωστή η δεύτερη κίτρινη κόκκινη που έφερε την αποβολή του Χαρίση. Αυτές ήταν οι φάσεις. Ρεζουμέ δηλαδή, δύο offside για το... ρεζουμέ είναι ότι ο Κομίνης έκανε καλή διαιτησία. Τα δύο offside τα οποία ανεκόπη ο Παναθηναϊκός από το δεύτερο βοηθό. Και μία αποβολή του για τον Παναθηναϊκό. Ακριβώς.